Ελληνοβρετανική εταιρεία μεταλλίων. Ένα λεπτό παρακαλώ. Τζον, ο κύριος Καπάτσος. Το χώμα να αποσταλεί στο εργαστήριο. Φεύγω αμέσως. Hello. Yes. Πήραμε νέα δείγματα και σας τα αποστέλω τώρα. Yes. Yes. Πόσον της 100 μετάλλευμα βρίσκεται στο χώμα? Αυτό επέρασε πάσαν προσδοκία. Alright. Bye bye. Εντάξει. Εντάξει, Μίστερ Τζον. Μόνο που ο Πάνος είναι λιγάκι απεσιόδοξος. Αγαπητέ Τζον, διαφώνησα από την αρχή με το σχέδιό σου. Να διαφωνείτε, αλλά να μην επιμένετε. Εμείς στην αρχή προσπαθήσαμε να αγοράσουμε το βοσκοτόπιο, αλλά αυτός απάντησε ότι θέλει να το αφιερώσει στο μοναστήριο του Αγίου Λαβρεντίου. Να αφήσουμε να το πάρει ένας ξένος Άγιος, κατασκευάσαμε τον Άγιον Βαλάντιον. Διότι φίλοι μου, από τα χέρια των ανθρώπων δεν παίρνεις πράγμα ευκόλως, ενώ από τα χέρια των Αγίων παίρνεις. Ναι, αλλά... Όλο το μυστικό είναι να εμφανίσεις την υπόθεσή σου ιεράν με μια ωραία ιδεολογία. Διότι οι άνθρωποι αρέσκονται στις ιδεολογίες. Μπορείς πάρουν την κατάλληλη δόση, εξάπτονται, φανατίζονται και πολεμούν δι' αυτάς. Αυτό είναι θαυμάσιο, διότι εκείνοι φωνεύονται και εσύ κάνεις business.